Αν αγαπάτε τα κολοκυθάκια, αυτή η συνταγή θα γίνει από τις αγαπημένες σας. Κολοκυθάκια γεμιστά με πλούσιο μυρωδάτο κιμά, μαγειρεμένα στην κατσαρόλα μέχρι να γίνουν απίστευτα τρυφερά και να δέσουν με μια υπέροχη πεντανόστιμη σάλτσα. Γεια σας αγαπητοί μου φίλοι και επισκέπτες του καναλιού. Είμαστε στο Melody of Taste with Albina, Πελοπίδα, το κοτέτσι του και τη Λίζα και σας καλωσορίζω πάλι στη κουζίνα μου. Αν αγαπάτε τα κολοκυθάκια, αυτή η συνταγή θα γίνει η αγαπημένη σας. Κολοκυθάκια γεμιστά με πλούσιο μυρωδάτο κιμά, μαγειρεμένα στην κατσαρόλα, μέχρι να γίνουν απίστευτα τρυφερά και να δέσουν σε μία υπέροχη πεντανόστιμη σάλτσα. Και για να μην πολυλογούμε, πάμε να ξεκινήσουμε να μαγειρεύουμε. Φύγαμε. Και ξεκινάω φτιάχνοντας τον κιμά για να τον αφήσω να ξεκουραστεί για μισή ώρα στο ψυγείο. Τρίβω το κρεμμύδι σε χοντρό τρίφτη. Στο ψηλό τρίφτη τρίβω το σκόρδο. Έτοιμο. Μέσα στο κιμά προσθέτω ένα κουτάλι της σούπας πελτέ ντομάτας, το ρύζι που έχω πλύνει, ψιλοκόβω άνηθο και μαϊντανό, μπόλικο για να μας δώσει και το άρωμα και το χρώμα φανταστικό. Ψιλοκόβω και το δυόσμο. Προσθέτω όλο στο κιμά. Προσθέτω μισό κουταλάκι του γλυκού κίμινο, μισό κουταλάκι του γλυκού ξερό δυόσμο και ένα κουταλάκι του γλυκού πάπρικα γλυκιά. Προαιρετικά, επειδή μας αρέσει, φρεσκοτριμμένο ξερό κόλιαντρο. Εσείς να μην το βάλετε αν δεν σας αρέσει. Ή αν σας αρέσει μπορείτε να βάλετε και φρέσκο. Αλάτι. Φρεσκοτριμμένο μαύρο πιπέρι. Προσθέτω 2 κουταλές της σούπας ελαιόλαδο και 100 ml νερό. Ανακατεύω πρώτο με το κουτάλι, μετά θα βάλω χέρι. Ανακατεύω και με το χέρι καλά, να πάνε όλα τα υλικά να απλωθούν σωστά και ομοιόμορφα. Φυσικά δοκιμάζουμε και το αλάτι και το πιπέρι και αν χρειαζόμαστε προσθέτουμε κι άλλο. Ο καθένας βάσει του γούστου και της γεύσης του.
Θα προσθέσω κι άλλο αλάτι, ζητάει. Επίσης και το πιπέρι ζητάει. Ωραία. Έτοιμο. Σκεπάζω. Και μπαίνει στο ψυγείο μέχρι να ετοιμάσουμε τα κολοκυθάκια μας. Τα κολοκυθάκια λοιπόν πρέπει να τα προετοιμάσουμε. Τα έχω πλύνει. Τα περνάμε με ένα πιρούνι. Θα τα κάνω όλα έτσι και μετά θα το ξαναπλύνω. Και συνεχίζω με τα υπόλοιπα. Και τώρα πρέπει να φτιάξουμε τα κολοκυθάκια. Κόβω ουρίτσα, κόβω μπροστά και στη μέση. Σας δείχνω λοιπόν και το εργαλείο, αυτό που σας είχα παρουσιάσει σε κάποια haul. Λοιπόν, παίρνω το πιο χοντρό, γιατί είναι χοντρό το κολοκυθάκι και κάνω αυτές τις κινήσεις. Βγάζω όλο και δείτε πώς βγαίνει αυτό και δεν το χαλάει, μπορείτε να το κάνετε και τηγανιτά να το βάλετε οπουδήποτε. Αυτό επειδή είναι λιγάκι πιο λεπτό, θα βάλω τη πιο λεπτή μύτη. Ορίστε. Και με αυτόν τον τρόπο συνεχίζω να προετοιμάζω όλα τα κολοκυθάκια. Λοιπόν, είναι έτοιμα τα κολοκυθάκια μου και πάμε να ετοιμάσουμε την κατσαρόλα που θα ψήσουμε το φαγητό μου. Και ήρθε η ώρα να ετοιμάσουμε και τα φρέσκα κρεμμυδάκια μας. Κόβω, όχι πολύ ψηλά, μεγάλα κομμάτια, έτσι. Ωραία, έτοιμο. Και ελάτε να ετοιμάσουμε την κατσαρόλα. Πολλές κυρίες με ρωτάνε για τις κατσαρόλες που βλέπουν στο βίντεο. Οι κατσαρόλες μου, οι μαντεμένιες, είναι της εταιρείας Staub, γαλλική, και Le Croiset, επίσης γαλλική, και έχω και κάποιες το Küchen Profi. Κάποιες είναι από παρουσίαση, κάποιες είναι από cook shop, κάποιες είναι από εξωτερικό. Λοιπόν, βάζω ελαιόλαδο για να καλύψω το πυθμένα. Περίπου 3-4 κουταλιές της σούπας ελαιόλαδο. Ρίχνω πράσινο κρεμμυδάκι στον πάτο της κατσαρόλας. Μοιράζω ομοιόμορφα. Και πάνω σε αυτά τοποθετώ τα κολοκυθάκια. Καλό είναι τα κολοκυθάκια, το ύψος τους, να φτάνουν μέχρι το στόμιο, να μην εξέχουν.
Ωραία. Αφού τοποθετήσαμε, συνεχίζουμε. Και αυτό που έχει μείνει είναι να γεμίσουμε τα κολοκυθάκια μας αφήνοντας λίγο περιθώριο να φουσκώσει το ρύζι. Και συνεχίζω εγώ να τα γεμίζω όλα τα κολοκυθάκια. Και τώρα αυτά τα σκόρδα που σας έχω δείξει, κόβουμε στη μέση με αυτόν τον τρόπο και τοποθετούμε από μία φέτα μέσα στο κάθε κολοκυθάκι. Έτοιμο. Ρίχνω φρεσκοτριμμένο πιπέρι μέσα στη κατσαρόλα με αυτόν τον τρόπο. Επίσης το αλάτι. Ωραία. Ρίχνω προσεκτικά ζεστό νερό. Δεν χρειάζεται πολύ, ίσα ίσα για να μας δώσει το ατμό, 1/3. Λοιπόν, και μέσα στη μέση που έχει κενό βάζω μερικά γιουβαρλάκια. Ωραία. Λίγο ελαιόλαδο. Σκεπάζω και βάζω στη δυνατή φωτιά μέχρι να αρχίσει ο βρασμός, μέχρι να αρχίσει να κοχλάζει και μετά κατεβάζω σε χαμηλή θερμοκρασία και ψήνω μέχρι να ψηθεί. Καλή μας επιτυχία. Για την σημερινή μου συνταγή, κολοκυθάκια γεμιστά με κιμά, θα χρειαστώ 10 κολοκυθάκια μεγαλούτσικα περίπου τέτοιο μεγέθους, το οποίο θα κόψουμε στη μέση. 700 γραμμάρια κιμά ανάμικτο. 100 γραμμάρια ρύζι μπονέ. Ένα μεγάλο κρεμμύδι ξερό, μία σκελίδα σκόρδο, 4 φρέσκα κρεμμυδάκια, μισό ματσάκι άνηθο, μισό ματσάκι μαϊντανό, λίγο δυόσμο φρέσκο, λίγο δυόσμο ξηρό, λίγο κίμινο, γλυκιά πάπρικα, ένα κουτάλι της σούπας τοματοπελτέ, ξεχωριστά θέλω 10 σκελίδες σκόρδο, τα οποία θα μοιράσω στα 2, φρεσκοτριμμένο μαύρο πιπέρι αλάτι, προαιρετικά κόλαντρο ξερό και ελαιόλαδο. Αυτά είναι τα υλικά μας. Μετά από 40 λεπτά περίπου ελέγχουμε βυθίζοντας ένα κοφτερό μαχαίρι μέσα στη σάρκα στο κολοκυθάκι
Και βλέπετε ότι βυθίζεται εύκολα, που σημαίνει ότι είναι έτοιμα. Κλείνω το μάτι. Έχει λιγοστέψει και το ζουμί του, το νερό, έχει μείνει με το ζουμάκι του. Κλείνω και αφήνω το φαγητό να ηρεμήσει για περίπου 20 λεπτά. Και να το αριστούργημα. Και ελάτε να σερβίρουμε λίγη σαλτσούλα με υπέροχα κρεμμυδάκια φρέσκα και δείτε και θα το σερβίρετε με ένα παγωμένο τζατζίκι. Μεσογειακή κουζίνα στο μεγαλείο της. Και κόβουμε βούτυρο. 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 Δείτε πόσο όμορφο είναι. Και φυσικά το δοκιμάζω. Έλειωσε. Δεν χρειάζεται να το μασάτε καν. Έλειωσε. Άλλο ένα αριστούργημα σε αυτό εδώ το κανάλι, στο Melody of Taste with Albina, και περιμένω να το φτιάξετε, τα like σας, τα hype σας και να προωθείτε και το κανάλι και το βίντεο. Και φυσικά εγώ, κόλλα 5 Albina, κόλλα 5 και μπράβο και έβγεσο και γεια στα χέρια σου, μουα, μουα. Και πάμε να πούμε λίγες λεπτομέρειες, εναλλακτικές λύσεις. Εναλλακτικές λύσεις λοιπόν για το συγκεκριμένο φαγητό, ποιες μπορεί να είναι, όπως είναι το φτιάχνετε και αυγολέμονο, που λέει ο λόγος. Αυτή είναι η πρώτη λύση που θα σας έλεγα. Δεύτερη είναι να φτιάξετε το ίδιο φαγητό με στρογγυλά κολοκυθάκια. Επίσης πάρα πολύ όμορφο για ένα τραπέζι. Και να το ψήσετε και στο φούρνο, λέω εγώ. Όμως, όταν δίνω μία συνταγή, την οποία την έχω δοκιμάσει και έτσι την παρουσιάζω σε εσάς, δηλαδή με σιγουριά, δεν μπορώ να σας πω πώς θα γινόταν αν θα το είχατε φτιάξει με κάποιο άλλο τρόπο. Τώρα, αν εσείς ασχολείστε και πειραματίζεστε, μπορείτε να το φτιάξετε με όποιο τρόπο θέλετε. Γιατί το λέω αυτό? Γιατί στην προηγούμενη συνταγή που σας έχω δώσει πατάτες με σάλτσα καρμπονάρα, πολλοί μου έχουν γράψει ότι θέλουμε αυτό το τυρί, εκείνο το τυρί, τέλος πάντων εσείς κάντε ό,τι τυριά θέλετε. Αλλά μην περιμένετε να έχετε το ίδιο αποτέλεσμα. De facto αυτό. Έτσι, αλλάζει εντελώς η γεύση, δεν αντιλέγω, μπορεί να είναι ωραίο, μπορεί να είναι πιο πικάντικο, μπορεί να είναι πιο ενδιαφέρουσα η γεύση, ωστόσο δεν θα είναι αυτή που εγώ σας έδωσα, σε καμία περίπτωση. Λοιπόν, όταν υπάρχουν περιπτώσεις και όταν υπάρχουν περιθώρια να δώσω κάποια άλλα υλικά, σας το λέω. Λοιπόν, και πάλι γυρνάω σε αυτό εδώ το φαγητό. Έτσι όπως το έχω φτιάξει, είναι μία ήπια και πολύ πιο light περίπτωση από αυγολέμονο. Έτσι, γιατί η σάλτσα μας δεν έχει επιπλέον υλικά για να το βαραίνουν αυτό το φαγητό, είναι το λάδι και είναι τα κρεμμυδάκια. Δοκιμάστε με δοκιμάστε έτσι όπως σας έχω δώσει. Αν δεν θα
σας αρέσει, δεν θα το φτιάξετε επόμενη φορά. Σίγουρα δεν θα το χαλάσετε. Έτσι, είναι λίγο διαφορετική γεύση από την άποψη ότι είναι λιγάκι πιο light από ό,τι έχουμε συνηθίσει τα γεμιστά κολοκυθάκια που είναι με αυγολέμονο. Λοιπόν, τώρα το ρύζι, εγώ έχω βάλει μπονέ κίτρινο, γιατί για να είναι λιγάκι πιο σπυρωτό, γιατί επειδή αυτό ψήνεται μέσα στην κατσαρόλα και όλα τα υλικά είναι ομά, όπως τα κολοκυθάκια, ο κιμάς, όλα τα υλικά που είναι μέσα, το άλλο ρύζι, δηλαδή αν θα βάλουμε π.χ. καρολίνα ή γλασέ ή μακρύκοκο, αυτά τα ρύζια θα λασπώσουν. Ενώ αυτό το ρύζι που έβαλα, το μπονέ, είναι όπως είναι ο κόκκος. Δεν έχει πάθει τίποτα. Έχει βράσει, αλλά δεν έχει λασπώσει. Λοιπόν, αν σας αρέσει λασπωμένο, κάντε λασπωμένο. Λοιπόν, κιμάς είναι μισό μοσχάρι, μισό χοιρινό. Μπορείτε να κάνετε μόνο μοσχάρι. Μπορείτε να κάνετε και με αρνήσιο κιμά, που είναι πολύ δύσκολο να κοπεί, αλλά αν έχετε τέτοια δυνατότητα, μπορείτε να το κάνετε και με αρνήσιο κιμά, που θα το πάει πάρα πολύ. Θα είναι πολύ πιο δυνατό το άρωμα και η γεύση. Είδατε ότι για αυτή την κατσαρόλα τη μεγάλη πήρα 10 κολοκυθάκια και μου έχει μείνει και λίγο χώρος, και αυτό δεν είναι τραγικό. Φτιάχνετε μικρά γιουβαρλάκια, βάζετε μέσα και τρώτε εξίσου πολύ ωραία. Σερβίρουμε με δροσερό τζατζίκι, σούπερ του πάει, έτσι. Λοιπόν, και με ένα κομμάτι ψωμί, με μία σαλάτα, με ό,τι θέλετε. Λοιπόν, εγώ το συγκεκριμένο φαγητό θα το κεράσω τα παιδιά μου που θα έρθουν να μου ευχηθούν για τα χρόνια πολλά για τα γενέθλιά μου, και θα το σερβίρω με τζατζίκι. Λοιπόν, πάλι φτάσαμε μέχρι το τέλος. Like, hype και όλα τα σχετικά, τα ξέρετε πολύ καλά, και να μου γράφετε σχόλια που μου αρέσει να τα διαβάσω και να απαντάω. Ήμασταν στο Melody of Taste with Albina, τον Πελοπίδα, το Κοτέτσι, τη Λίζα, Λίζα, ναι, καλό κορίτσι, και θα σας αποχαιρετάμε και σας ευχόμαστε καλή εβδομάδα, να μου είστε καλά, θα τα πούμε στο επόμενο νόστιμο βίντεο. Γεια σας!